Η Τρικυμία του Σέξπιρ είναι ένα θεατρικό έργο ενιγματικό, σκοτεινό και δυσερμήνευτο και άλλο τόσο παραμυθένιο. Και όπως όλα τα παραμύθια, κρύβει βαθιά νοήματα για τη ζωή και για το θάνατο, για την εξουσία, για την εκδίκηση, για τη συγχώρεση, προκαλώντας μας με ένα μαγικό τρόπο να πάρουμε μία θέση απέναντι σε όλα αυτά. Η δική μου σχέση με την Τρικυμία ξεκίνησε πριν από χρόνια, όταν στο πλαίσιο της εταιρείας δραματικής έκφρασης και θεραπείας Παλμός έφερα το έργο αυτό σε μία ομάδα δραματοθεραπείας. Εκεί θεραπευόμενοι και θεραπευόμενες είχαν έρθει με σκοπό να ψάξουν την επικοινωνία και τις σχέσεις τους και να αντιμετωπίσουν κάποια προβλήματά τους θεραπευτικά. Το έργο λοιπόν αυτό στάθηκε ένα πολύτιμο όχημα για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε αυτά τα βαθιά υπαρξιακά νοήματα ζωής και λειτουργήσε για τη θεραπευτική διαδικασία με ένα πολύ διαγερτικό και αποτελεσματικό τρόπο. Έτσι αποφάσισα φέτος να ανεβάσω το έργο Τρικυμία σε μια επαγγελματική παράσταση με ηθοποιούς ως παραγωγή της εταιρείας Παλμός. Για το σκοπό αυτό διασκευάστηκε το έργο για 5 μόνο ηθοποιούς, οι οποίοι παίζουν όλους τους ρόλους του έργου, πάνω στη μετάφραση του Νίκου Χατζόπουλου. Το έργο ονομάστηκε μετά την Τρικυμία, γιατί ένα μέρος της παράστασης που ακολουθεί μετά την παρουσίαση του έργου αφορά στις γνώμες και τον αναστοχασμό των θεατών πάνω στην παράσταση. Αυτό το πραγματοποιούμε με ένα είδος θεατρικού αυτοσχεδιασμού που λέγεται playback και στο οποίο η ομάδα αυτή εντρυφεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έτσι λοιπόν οι θεατές του έργου μετά την Τρικυμία θα έχουν την ευκαιρία, εκτός από το να παρακολουθήσουν το έργο, να συνδεθούν και μεταξύ τους μέσα από ένα μοίρασμα γνώμης και εμπειρίας πάνω στο έργο που παρακολούθησαν. Κάτι το οποίο πολύ σπάνια συμβαίνει σήμερα στο θέατρο γενικώς. Έτσι λοιπόν το εργαλείο Playback Theater θα χρησιμοποιηθεί σαν ένα εργαλείο ανατροφοδότησης μιας θεατρικής παράστασης. Στην όλη αυτή προσπάθεια, κομβικό ρόλο έπαιξε το εικαστικό μέρος της παράστασης, όπου μέσα από τα κοστούμια, τα σκηνικά, τους φωτισμούς, έγινε μια προσπάθεια να δημιουργηθεί ένα μαγικό κλίμα, μια μαγική ατμόσφαιρα, για να μπορέσουν να κινηθούν οι διαφορετικοί ρόλοι του έργου. Τη μουσική του έργου έγραψε ο Ορέστης Ειρήνης. Ορέστη, πάνω σε ποιον άξονα πάτησες για να φτιάξεις αυτή τη μουσική σύνθεση? Προσπάθησα να φτιάξω μουσική η οποία να έχει μία σχέση με το ταξίδι και το όνειρο, έχοντας ταυτόχρονα και μία αισθητική η οποία να παραπέμπει λίγο στην Αγγλία του Σέξπιρ, χωρίς ωστόσο αυτό το πράγμα να το θέλω να γίνει δεσμευτικό, γιατί έτσι κι αλλιώς το έργο είναι διαχρονικό και άχρονο ίσως, οπότε ήθελα και η μουσική να μην γίνει υπερβολικά συγκεκριμένη και εκτός από αυτό δεν εκτιλήσεται στην Αγγλία, εκτιλήσεται σε έναν τόπο που μάλλον είναι στη φαντασία μας. Οπότε ήθελα να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στο συγκεκριμένο και το αφηρημένο και το άχρονο. Ο πρωταγωνιστής του έργου είναι ο Πρόσπερο. Ο Πρόσπερο ήταν παλιά δούκας του Μιλάνου, όμως συγχρόνως ήταν και ένας σκοτεινός φιλόσοφος, ένας μάγος. Βρήκαν την ευκαιρία λοιπόν ο αδελφός του και ο βασιλιάς της Νάπολης να τον θεωρήσουν ακατάλληλο να αντικήσει στην πόλη του και τον εξόρισαν μαζί με τη μικρή του κόρη τη Μιράντα. Εκείνοι γλίτωσαν σε ένα νησί και από τότε ο Πρόσπερο προσπαθεί για πάρα πολλά χρόνια να αποδεχτεί αυτό που του έχει συμβεί, να μεγαλώσει την κόρη του και να συγχωρέσει. Τον Πρόσπερο θα τον παίξει μια γυναίκα ηθοποιός, η Κατερίνα Ιβουέψτερ. Κατερίνα, ως ηθοποιός και μητέρα, πώς προσεγγίζεις ένα ρόλο πατέρα στην παραγωγή αυτή? Νομίζω ότι το προσέγγισα όχι
καθαρά ως πατέρα, αλλά ως έναν άνθρωπο ο οποίος είναι και πατέρας και μητέρα μαζί, γιατί μεγαλώνει μόνος το παιδί του. Ο Πρόσπερο, για μένα, τα μηχανεύεται όλα αυτά τα πράγματα με κύριο σκοπό να σώσει την κόρη του. Ξεκινάει το έργο λέγοντάς της ότι ό,τι έκανα το έκανα για το καλό σου, για σένα. Συνεχίζοντας, βλέπουμε έναν Πρόσπερο ο οποίος παίρνει και μια πιο γυναικεία στάση, μηχανεύοντας πράγματα και παρακολουθώντας την κόρη του από απόσταση, αφήνοντάς της μια ελευθερία για να προσεγγίσει τον Φερντινάντο και συγχρόνως μπαίνοντας στη μέση όταν θεωρεί ότι τα πράγματα γίνονται επικίνδυνα. Έχει αυτό το διπλό ρόλο. Είναι και μαλακός και αυστηρός μαζί. Είναι και άγριος και κυρίως τη συμπονάει. Καταλαβαίνει ότι είναι πάρα πολύ μόνη της. Αυτό που με ιντριγκάρει ιδιαίτερα με τον τρόπο που το έχει γράψει ο Σέξπιρ είναι ότι ίσως για τη δικιά μας εποχή ο Πρόσπερο να μην είναι ο πιο κατάλληλος γονιός, γιατί έχει μια αυστηρότητα και κρατάει πράγματα από το παιδί του που θα έπρεπε κανονικά να τα έχει πει εδώ και καιρό, αλλά για την εποχή του ήταν μάλλον πάρα πολύ προοδευτικός ως γονιός. Το γεγονός ότι την εκπαίδευσε τη Μιράντα, της έδωσε μόρφωση, έχει προσπαθήσει να την κάνει μια κοπέλα η οποία να μπορεί να σταθεί γυρνώντας πίσω. Συγχρόνως έχει προσπαθήσει στο παρελθόν να φροντίσει να έχει παρέα, μορφώνοντας και τον Κάλιμπαν μαζί. Το γεγονός ότι ο Κάλιμπαν τελικά ήταν επικίνδυνος μας δείχνει άλλη μια φορά το πώς ο Πρόσπερο, για να προστατέψει την κόρη του, απομάκρυνε τον Κάλιμπαν από κοντά του. Οπότε νομίζω ότι ο Πρόσπερο για μένα είναι αυτό, ένας ολοκληρωμένος γονιός. Στο νησί του Πρόσπερο υπάρχουν δύο πλάσματα. Ο ηθαγενής Κάλιμπαν και το ξωτικό Άριελ, το πνεύμα της φύσης. Γιάννη και Μαργαρίτα, πόσο ελεύθερα νιώθουν αυτά τα δύο πλάσματα που θα υποδίεστε στο έργο? Προσωπικά, ο ρόλος που υποδίωμαι είναι ένας ηθαγενής, ο Κάλιμπαν. Έχει γεννηθεί ελεύθερος σε ένα νησί και εμφανίζεται εκεί ένας άνθρωπος, ο Πρόσπερο, τον υποδουλώνει και του στερεί την ελευθερία του. Οπότε μέσα από αυτή τη διαδικασία ο Κάλιμπαν έρχεται σε επαφή και με όμορφα πράγματα, αλλάζει, μαθαίνει μια γλώσσα, ένα πολιτισμό, αλλά παράλληλα χάνει την ανεμελιά και την ελευθερία με τις οποίες μεγάλωσε και έτσι σε όλο το έργο προσπαθεί να τις ξανααποκτήσει. Άρα είναι και ένα πολιτικό σχολείο. Φυσικά, γιατί είναι μια μεγάλη πρόκληση το πόσο ένας άνθρωπος και σήμερα μπορεί να παραμείνει ελεύθερος και όταν του χαριστεί αυτή η ελευθερία είναι μεγαλύτερη πρόκληση να καταφέρει να τη διαχειριστεί. Μαργαρίτα. Εγώ υποδίωμαι το Άριελ. Το Άριελ είναι ένα ξωτικό, οπότε είναι παντοδύναμο. Ταυτόχρονα όμως είναι απόλυτα δέσμιο του Πρόσπερο. Δηλαδή ο Πρόσπερο έχει έρθει στο νησί και το έχει υποδουλώσει. Νομίζω ότι βαθιά μέσα του το Άριελ έχει μια ψευδαίσθηση ελευθερίας. Δηλαδή νιώθω ότι ακόμη και μέσα σε αυτό το καθεστώς είναι ελεύθερο. Ενώ δεν είναι στην πραγματικότητα. Και πολλές φορές έχω σκεφτεί αν το να παραμείνει υποδουλωμένο είναι μια επιλογή του ή αν είναι αυτό το καθεστώς της ύπαρξής του. Αυτό με έχει προβληματίσει. Ειρήνη και Στέλιο, Μιράντα και Φερντινάντο, είστε το ερωτικό ζευγάρι του έργου. Και αναρωτιέμαι για τους ρόλους σας. Ο έρωτας είναι ελευθερία ή δέσμευση? Πιστεύω ότι για τη Μιράντα είναι και τα δύο. Μέσα από τη δέσμευση αυτή βρίσκεται την ελευθερία της, γιατί ακολουθεί την καρδιά της. Το αντικείμενο του πόθου της είναι επιλογή της, η δέσμευση. Και εγώ την ελευθερώνω. Εγώ νιώθω πως για τον Φερντινάντο ο έρωτας είναι ελευθερία. Γιατί ο Φερντινάντο αρχικά βρίσκεται ναυαγός στο νησί, πιστεύοντας πως ο πατέρας του και όλοι του οι φίλοι έχουν πνιγεί. Και βρίσκεται σε μια κατάσταση απελπισίας και θρήνου. Κλαίει αδιάκοπα, όπως λέει μες στο έργο. Και ξαφνικά γνωρίζει τη Μιράντα και την ερωτεύεται με την πρώτη ματιά και την ερωτεύεται τόσο πολύ που
λέει ότι η απώλεια του πατέρα μου και των φίλων μου ο χαμός δεν μου είναι πια βάρος, αρκεί μια φορά τη μέρα να βλέπω το κορίτσι αυτό. Οπότε ουσιαστικά ελευθερώνεται από αυτό το πένθος που είχε, αποκτά μια νέα δύναμη για να συνεχίσει να ζει και θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια νίκη του έρωτα απέναντι στο θάνατο. Ποια ατάκα της Μιράντα κρατάς από όλη την παράσταση? Τέρμα οι προσβλητές ντροπές. Στο εξής μόνο ειλικρίνεια και άδολη αθωότητα. Είμαστε από το υλικό που είναι φτιαγμένα τα όνειρα. Τη ζωούλα μας. Ύπνος στην περιβάλλει.